Καλησπέρα, ακόμα μία εκπομπή NSTV. Σήμερα ψηφιακά μαζί μας ο Νίκος Οροδόπουλος. Ο Νίκος Οροδόπουλος, πρόεδρος της ελληνικής εταιρείας Logistics και πρόεδρος της Online Data εταιρείας Software ηλεκτρονικών υπολογιστών. Πρόεδρε, καλησπέρα και σε ευχαριστώ που είσαι μαζί μου. Καλησπέρα, εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση και ευχαριστώ όλους όσους μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με την ελληνική εταιρεία Logistics. Υπάρχει κόσμος που δεν καταλαβαίνει ακριβώς τι είναι το Logistics, ποιες είναι οι εφαρμογές του, οπότε μια σύντομη αναφορά στην ελληνική εταιρεία Logistics. Πότε ιδρύθηκε, ποιος είναι ο σκοπός της και τι είδους εταιρεία είναι? Καταρχήν, να διαφωνήσω λιγάκι, γιατί με τη τελευταία υγειονομική κρίση όλοι καταλάβανε την αξία και τη σημαντικότητα των Logistics. Σωστά. Η ελληνική εταιρεία Logistics είναι ένας επιστημονικός οργανισμός που έχει ιδρυθεί το 1994, εκπροσωπεί και θεσμικά τα logistics στη χώρα μας, είτε αυτά βρίσκονται στο θέμα της πανεπιστημιακής εκπαίδευσης, της ακαδημαϊκής κοινότητας, είτε στην επιχειρηματικότητα, είτε ακόμα και στη λειτουργία της πολιτείας. Άρα, λοιπόν, είναι ένας τομέας, βέβαια, γιατί περνάει ανάμεσα είτε στην πολιτεία, είτε στην επιχειρηματικότητα και στην ακαδημαϊκή κοινότητα και αυτό της δίνει τη δυνατότητα να είναι πλέον ένας από τους 4 τομείς υψηλής ανάπτυξης της χώρας μας. Ήδη, με έρευνα την οποία έχουμε κάνει, η τελευταία έρευνα με στοιχεία του 2018, μας τοποθετεί στο 9,02 του ΑΕΠ, ένα ποσοστό ιδιαίτερα σημαντικό, διότι αντιπροσωπεύει αρκετά δισεκατομμύρια στο ετήσιο ΑΕΠ, δίνοντας χιλιάδες θέσεις εργασίας και έχοντας προοπτικές για μεγαλύτερη ανάπτυξη τα επόμενα χρόνια. Είναι ένας τομέας, τα logistics, το οποίο στη χώρα μας μεταφράζεται με την έννοια, με τη λέξη εφοδιαστική. Εφοδιαστική αλυσίδα, μιας και άλλες επιστήμες έχουν δεσμεύσει την έννοια logistics, δηλαδή η λογιστική. Και είμαστε σε μια πολύ προνομιούχο θέση ως χώρα, θα μπορούμε να τα πούμε αργότερα, γεωπολιτικά, γεωστρατηγικά. Και αποτελούμε έναν από τους σημαντικότερους διάβλους εισόδου διεθνών εμπορευματικών ροών προς την Κεντρική και Ανατολική Ευρώπη. Πρόεδρε, πολλά χρόνια η συγκεκριμένη παρουσία. Τα τελευταία χρόνια έχουμε ζήσει στην Ελλάδα μνημόνια, έχουμε ζήσει καταστάσεις που χτυπήσαν το ελληνικό ΑΕΠ, χτυπήσαν την ελληνική οικονομία, ενισχύσαν την ανεργία, χάθηκαν θέσεις εργασίας, κλείσαν επιχειρήσεις. Πώς προσπαθεί η εταιρεία Logistics πριν από την καραντίνα να σταθεί σε εμπόδιο, αν μου επιτρέπετε, οικονομικά, σε όλη αυτή την ταραχή? Η εφοδιαστική αλυσίδα στη χώρα μας είναι ένα ανάγχωμα. Είναι ένα ανάγχωμα διότι είναι ένας τομέας ο οποίος καταρχήν έχει πάγει. Δεν είναι άειλος. Δεν είναι τόσο ευάλωτος όσο είναι ο τουρισμός ή άλλες επιχειρηματικές ή οικονομικές δραστηριότητες. Είναι ένας τομέας ο οποίος αξιοποιεί τα λιμάνια, αξιοποιεί τη εξαιρετικά καλή θέση της χώρας μας σε σχέση με τη διόρυγα του Σουέζ. Αξιοποιεί τις επενδύσεις που έχουν γίνει μέχρι στιγμής με τις δύο μεγάλες ιδιωτικοποιήσεις σε Πειραιά και Θεσσαλονίκη. Από εκεί και πέρα έχει και αυτή τις παθογένειές της, οι οποίες χρόνια δυσλειτουργούν και είναι ανάγχωμα αντίθετο πλέον αρνητικό προς την ανάπτυξη. Όμως είναι πλέον, έχει σημαδοδοτήσει ότι η αλλαγή του οικονομικού μοντέλου στη χώρα μας είναι αυτό το οποίο θα περάσει μέσα από τα logistics. Γιατί πλέον μιλάμε για logistics της ναυτιλίας, τα maritime logistics, γιατί πλέον μιλάμε για port logistics, γιατί για τα λιμάνια μας, γιατί πλέον μιλάμε για agro logistics, για την πρωτογενή παραγωγή. Άρα λοιπόν όλα αυτά συνθέτουν ένα πλαίσιο το οποίο μεταξύ όλων των παραγωγικών φορέων της χώρας, βιομηχανία, πρωτογενής, δευτερογενής παραγωγή, συνδέονται
με ένα κρίκο, με κρίκους πολλούς που διαθέτει η φωδιαστική αλυσίδα και προσδίδει σημαντική αξία γιατί είναι επί της ουσίας απεικόνιση του κόστους της διακίνησης των εμπορευμάτων. Είναι ένα πλαίσιο το οποίο το έχουμε δει τα τελευταία χρόνια στη χώρα μας, εξαγωγές, εξωστρέφεια κτλ. Πρόεδρε, σε ποια υπουργεία περιμένετε να έχετε ευήκο ΑΟΤΑ και έχετε? Καταρχήν έχουμε. Έχουμε ευήκο ΑΟΤΑ. Τα logistics είναι κάτω από το Υπουργείο Ανάπτυξης και το Υπουργείο Μεταφορών. Χωρίς όμως αυτό να το αποκόπτει από το Υπουργείο Ναυτιλίας, από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, από το Υπουργείο Τουρισμού, αν θέλετε, και ούτω καθεξής, γιατί όλα τα πράγματα είναι εμπορευματικές ροές, είναι διακίνηση εμπορευμάτων, είναι αποθήκευση, είναι μεταποίηση, αν μου επιτραπεί ο όρος. Άρα, λοιπόν, αλλά κυρίως είναι Υπουργείο Ανάπτυξης και Υπουργείο Μεταφορών. Πρώτης νέας κυβέρνησης υπήρχε η αντίστοιχη διάθεση από τα αντίστοιχα Υπουργεία. Δεν πολιτικοποιώ, απλά για να ξέρω τις διαφορετικές οικονομικές συνθήκες που ήταν τότε και ίσως σήμερα. Ξέρετε, στην Ελλάδα δεν έχουμε έλλειψη διαθέσεων και προθέσεων. Έχουμε έλλειψη αποτελεσματικότητας. Άρα, λοιπόν, πάντοτε ένα καλό χτύπημα στη πλάτη δεν είναι αποτελεσματικότητα. Υπήρχε διάθεση, υπήρχαν ευήκο ΑΟΤΑ, όχι όσοι υπάρχουν σήμερα, για να είμαστε ειλικρινείς, έτσι. Αλλά δεν υπήρχε η αντίστοιχη αποτελεσματικότητα. Δηλαδή, είχαμε χάσει την ουσία μέσα σε λεπτομέρειες, βέβαια και μέσα σε μια ισχυρή πίεση από τους θεσμούς, οι οποίοι κοιτάγανε και την τελευταία τελεία, η οποία γινότανε στο legislation, δηλαδή στη θεσμοθέτηση και ούτω καθεξής. Άρα, λοιπόν, υπήρξε ένα θέμα αποτελεσματικότητας. Τα δικαιώματα που περιγράψατε με τη σημερινή κυβέρνηση είναι σε ποια κομμάτια? Είναι στο κομμάτι της νομοθεσίας, είναι και σε κάποια άλλα κομμάτια μαζί ή απλά είναι κατανόηση και προχωράμε? Δεν είναι ακριβώς κατανόηση πλέον. Έχουν αλλάξει τα πράγματα επειδή βρισκόμαστε σε μια φάση που η πραγματική οικονομία έχει ουσιαστικό ρόλο. Η επιχειρηματικότητα βρίσκει το τρόπο της και το βηματισμό της. Δεν είναι απλώς μια κατανόηση. Μιλάμε πλέον για ένα, ας με επιτραπεί η έκφραση, ένα πλάνο το οποίο οι στρατηγικοί σχεδιασμοί θέλει η σημερινή πολιτική ηγεσία να φτάσει σε μια πραγματικότητα. Σταματήσανε τα φαραωνικά, αν το θέλετε, σχέδια και οι μεγάλες σκέψεις, όπως αυτή η περίφημη σιδηροδρομική Εγνατία που θα έφτανε το τρένο μέχρι την Οικουμενίτσα, και πηγαίνουμε σε αυτά τα οποία πραγματικά μπορούν να γίνουν την επόμενη μέρα, την επόμενη ώρα. Και τώρα πλέον μέσα σε αυτό το πλαίσιο πρέπει να σταματήσουμε να μιλάμε, να σηκώσουμε τα μανίκια και να κάνουμε δουλειά. Μάλιστα. Ας πάμε λίγο στην περίοδο του lockdown, μια περίοδο που ό,τι και να πούμε λίγο είναι σε όλο τον πλανήτη, σε όλη την Ευρώπη, σε όλη την Ελλάδα, σταματήσανε τα πάντα. Σταμάτησε η ζήτηση, σταμάτησε η προσφορά, είχαμε τραγικά συμβάντα, είχαμε το κυβερνητικό χέρι παγκοσμίως και στην εκάστοτε χώρα ή το χέρι της Ευρώπης στην Ευρώπη να προσπαθεί να βάλει ένα φρένο, να κάνουμε μια κριτική, μπορώ να πω εγώ, διότι το καλύτερο δεν είναι εχθρός του καλού για μένα, είναι φίλος. Ας κάνουμε μια κριτική για την πρώτη σειρά μέτρων, η οποία έχει εξελιχθεί και σε δεύτερη σειρά τώρα, που πήρε η ελληνική κυβέρνηση για να μπορέσει να βάλει ένα φρένο σε ό,τι μπορεί να φρενάρει, γιατί ίσως και να μην φρενάρεται εύκολα αυτό το πράγμα. Καταρχήν, να ξεκινήσω διαφωνώντας. Δεν σταματήσαν τα πάντα, λειτουργούσε η εφοδιαστική αλυσίδα. Okay. Και λειτουργούσε 24 ώρες το 24ωρο. Σε εθνικό, αλλά και σε διεθνές επίπεδο, κυρίως από και προς την Ευρώπη. Αυτό τι σημαίνει?
Αυτό σημαίνει ότι η εθνική εφοδιαστική αλυσίδα, η ελληνική εφοδιαστική αλυσίδα, είναι αυτή η οποία κράτησε τα ράφια γεμάτα. Δεν υπήρξε ο πανικός που θα μπορούσε να υπάρξει όπως υπήρξε σε άλλες χώρες. Mm-hmm. Κράτησε με υπευθυνότητα, αλλά και με επικινδυνότητα, λειτουργούσα την αγορά στα βασικά καταναλωτικά αγαθά. Και βεβαίως βρήκε την επιχειρηματικότητα απροετοίμαστη, από ψηφιακής άποψης, γιατί εγώ δραστηριοποιούμε στην ψηφιακή τεχνολογία απάνω στο θέμα της εφοδιαστικής αλυσίδας, αλλά τη βρήκε απροετοίμαστη, διότι δεν βλέπανε τις τάσεις οι οποίες υπάρχουν στην Ευρώπη τουλάχιστον και στον υπόλοιπο κόσμο, με τα e-commerce και ούτω καθεξής. Άρα τα βασικά καταναλωτικά αγαθά είχαν κάποια θέματα στο κομμάτι της διανομής προϊόν προς το τελικό καταναλωτή. Όμως, τα ράφια ήταν γεμάτα, δεν υπήρξε έλλειψη, πράγμα πάρα πολύ σημαντικό, και αυτό βοήθησε πολύ να μπορέσουμε να κρατήσουμε και μια ψυχολογία, γιατί ο εγκλισμός δημιουργεί πάρα πολλά προβλήματα, ιδιαίτερα όταν αρχίζει μετά σταδιακά να μπαίνεις σε μια αφυσικότητα, όχι κανονικότητα, ούτε νέα κανονικότητα, βρισκόμαστε σε μια αφυσικότητα. Τα πρώτα μέτρα που ανακοινωθήκαν ήταν πάρα πολύ θετικά, δηλαδή και οι αναστολές και τα θέματα της εργασίας, της τηλεεργασίας ή αυτή η βίαιη, αν το θέλετε, agile, όπως λέμε στη δική μας γλώσσα, ψηφιοποίηση, η οποία υπήρξε, βεβαίως όχι στο σύνολο του τομέα του κράτους, αλλά τουλάχιστον εκεί το οποίο ήταν εφικτό και εύκολο, έδωσε μία αίσθηση ότι εντάξει, μπορούμε να προχωρήσουμε και να δούμε το μέλλον κάπως πιο αισιόδοξα. Τα επόμενα βήματα τα οποία έχουν γίνει είναι προς τη σωστή κατεύθυνση. Απλούστατα να γνωρίζουμε ότι πάντοτε στο πλαίσιο της οικονομικής ζωής της χώρας υπάρχουν τρεις βασικοί παράγοντες. Υπάρχει η επιχειρηματικότητα, υπάρχει η κυβέρνηση με τις προθέσεις και την πολιτική ευθύνη και με τα μέτρα τα οποία εξαγγέλει, και ενδιάμεση υπάρχει ένα ανάχωμα συστημικό που είναι οι τράπεζες, οι οποίες διαχειρίζονται με προνομιακούς τρόπους, επιχειρήσεις, επιχειρηματικότητα, χρήματα και ούτω καθεξής. Άρα λοιπόν θα μπορούσαν να ήταν πολύ καλύτερα τα πράγματα. Δεν είναι, αλλά ελπίζω ότι υπάρχουν διορθωτικές κινήσεις. Ήδη ο Υπουργός Ανάπτυξης ανακοίνωσε μία επέκταση του ΤΕΠΙΧ 2 και όπως συζητάγαμε off there, ότι σήμερα βρίσκονται ήδη 1,14 δις στο τραπέζι από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Μία Ευρωπαϊκή Ένωση που αν δεν υπήρχε θα έπρεπε να την εφεύρουμε, το λέω απλά ανοίγοντας και κλείνοντας μια μικρή παρένθεση. Διότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι αυτή η οποία μπορεί να δημιουργήσει και δημιουργεί τη διαφορά και μπορεί να αποτελέσει ένα σημαντικό παράγοντα σταθεροποίησης των οικονομιών μας. Να μιλήσουμε λίγο για την παρουσία της ελληνικής εταιρείας Logistics αυτό το δύσκολο τρίμηνο του lockdown. Προσωπικά σας είδα να συμμετέχετε σε πάρα πολλά ψηφιακά πάνελ, συμμετέχετε πάρα πολύ συχνά σε κανάλια, αρθρογραφία. Πώς επικοινωνήσατε με τους ανθρώπους οι οποίοι περιμένουν το consulting αυτή την περίοδο? Πλέον και διαζώσεις από τις 18 Μαΐου και μετά. Παρότι η ψηφιοποίηση βοηθάει και η χώρα μας ήταν έτοιμη, ιδιαίτερα στις επιχειρήσεις που μπορούσαν να δουλεύουν εξ αποστάσεως, εμείς επί της ουσίας κάναμε έναν αγώνα δρόμου στο να μπορέσουμε να δώσουμε στην επιχειρηματικότητα εργαλεία. Δηλαδή, πώς μπορούν να αντιμετωπίσουν καλύτερα την υγειονομική κρίση στην εποχή που ήταν το peak, αλλά και να μπορέσουμε να καταγράψουμε
το τι προβλήματα υπήρξαν, να δούμε την αγορά, να συζητήσουμε με την αγορά, να μπορέσουμε να συγκεντρώσουμε τα δεδομένα της αγοράς για να δούμε αυτό που λέμε post-COVID, δηλαδή η μετά-κορονοϊό εποχή, να δούμε τι μπορούμε να διορθώσουμε είτε θεσμικά διαρθρωτικά, είτε σε οικονομικά μοντέλα, έτσι ώστε να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε ευκαιρίες παραγωγής πλούτου, να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε, να κρατήσουμε μάλλον όσο το δυνατόν μικρότερη την ψαλίδα του Γιάννη του Στουρνάρα στο θέμα των ελλημάτων, έτσι, ναι, ναι, ναι. Της ύφεσης η οποία έρχεται, γιατί θα υπάρξει ύφεση, γιατί είναι αυτονόητο, δεν θα είναι μόνο στην Ελλάδα. Πιθανόν διψήφια, πρόεδρε, πιθανόν διψήφια. Εντάξει, εγώ αν τη δω μονοψήφια πάντως, θα είμαι ο ευτυχέστερος άνθρωπος του κόσμου. Όλοι μας. Αλλά ναι, και εγώ φοβάμαι ότι θα είναι διψήφια, δηλαδή θεωρώ ότι οι προβλέψεις της Τράπεζας της Ελλάδος είναι πολύ αισιόδοξες. Ξέρετε πολύ καλά κι εσείς, πρόεδρε, όμως, ότι μπορεί κλαδικά σε συγκεκριμένους κλάδους όπως τον τουρισμό ή κλάδους οι οποίοι στρέφονται γύρω από τον τουρισμό, εκεί τα πράγματα να μην είναι μονοψήφια, να είναι διψήφια και μάλιστα βαριά. Σαφώς, δεν το συζητάω. Ο τουρισμός είναι το πλέον πληγόμενο αγορά αυτή τη στιγμή. Mm-hmm. Και δεν είναι μόνο στην Ελλάδα, είναι σε όλη την Ευρώπη. Και είναι σε όλο τον κόσμο. Παγκοσμίως. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι καταρχήν το έχω γράψει, το συζητάγαμε και off the record, ότι πώς θα λένε χωρίς πριν ξεκινήσουμε, ότι πλέον η παγκοσμιοποίηση είναι ένα μοντέλο το οποίο μπαίνει κάτω από ερωτηματικά, άρα ξεκινάει μια κουβέντα τι σημαίνει η παγκοσμιοποίηση, διότι επί της ουσίας τόσα χρόνια σήμαινε τη δημιουργία οικονομιών κόστους, δηλαδή οικονομίες οι οποίες ψάχνουν το χαμηλότερο κόστος, πιέζουν για το χαμηλότερο κόστος, με οποιοδήποτε τρόπο, και αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα, και πηγαίνουμε και θα πάμε μάλλον σε οικονομίες επάρκειας, δηλαδή επαναπατρισμό των βιομηχανιών, θέλουμε περισσότερα φουγάρα και λιγότερα λόγια, λιγότερες υπηρεσίες, περισσότερη παραγωγή. Έχετε ακτογραφήσει με το συγκεκριμένο τίτλο. Βεβαίως, χρειαζόμαστε περισσότερη αγροτική οικονομία, χρειαζόμαστε οργάνωση και μεθόδευση της αγροτικής παραγωγής, γιατί η χώρα μας έχει δύο μορφές και στην αγροτική παραγωγή, και χρειαζόμαστε στρατηγικά σχέδια και στην εφοδιαστική και στο τουρισμό και στην παραγωγή και στη διακίνηση, τέτοια τα οποία να είναι άμεσα εφαρμόσιμα και να έχουν win-win αποτέλεσμα, να σταματήσουμε να μπαμπαλίζουμε όπως έκανε ο Τσόρτσινγκ όταν μίλαγε. Δηλαδή πρέπει να είμαστε πολύ ξεκάθαροι με συγκεκριμένους στόχους για να τους επιτύχουμε. Πρόεδρε, η παράμετρος του δημοσίου σε αυτά τα μοντέλα είναι αυξημένη ή μειωμένη? Η προσωπική μου εκτίμηση, η προσωπική μου άποψη, μάλλον δεν έχουμε εκτίμηση, είναι ότι θέλουμε το δυνατόν λιγότερο δημόσιο. Για μένα ακόμα και τα θέματα εξωστρέφει και τα θέματα επενδύσεων πρέπει να μείνουν στον ιδιωτικό τομέα. Απλά το ελληνικό κράτος, η ελληνική πολιτεία, πρέπει να θέσει το πλαίσιο του επιχειρήν, το οποίο πρέπει να είναι νόμιμο και δίκαιο οριζόντια. Αυτό είναι το πιο σημαντικό κομμάτι. Αν βάλουμε λοιπόν δίκαιους και νόμιμους τρόπους ανάπτυξης, θεσμοθετημένους σε ένα πλαίσιο το οποίο θα αποτελέσει το αυριανό επιχειρηματικό σύνταγμα, εντός εισαγωγικών αυτές οι λέξεις, τότε θα μπορέσουν οι επιχειρηματίες, είτε οι εθνικοί, δηλαδή οι Έλληνες επιχειρηματίες, οι οποίοι μπορούν να επενδύσουν, αλλά και οι ξένοι επιχειρηματίες, να μπορέσουμε να τους προσελκύσουμε και να δημιουργήσουμε βιομηχανίες, να δημιουργήσουμε υπηρεσίες, να δημιουργήσουμε πάγια τα οποία θα προσφέρουν πραγματικά στις κοινωνίες μας. Γιατί στο τέλος, τι θέλουμε όταν μιλάμε για δίκαιη κοινωνία κτλ.? Ισονομία, αξιοκρατία και πλούτο, ευημερία. Αυτά θέλουμε. Αν θέλουμε λοιπόν να μειώσουμε το 26% της ανεργίας, θα πρέπει να επενδύσουμε για να μπορέσουμε να το μειώσουμε. Αλλιώς δεν
Δηλαδή με περισσότερους δημοσίους υπαλλήλους δεν είναι το πρόβλημα. Πρόεδρε, το οικονομικό μοντέλο θεωρείται ότι το επιβάλλει ή το σχεδιάζει στρατηγικά η εκάστοτε πολιτική ή έρχεται μόνο του από την αγορά, αφήνοντας πίσω δυστυχώς και απώλειες. Συγγνώμη, οι απώλειες πάντοτε υπάρχουν. Παρακαλώ. Το νέο μοντέλο, το νέο παραγωγικό μοντέλο για τη χώρα μας είναι μονόδρομος. Δεν μπορούμε πλέον να στηριζόμαστε να είμαστε μια χώρα με χάρτινα πόδια. Δεν μπορούμε να είμαστε μια χώρα που η οποία το μοναδικό που κάνει είναι να μελετά αυτά τα οποία έχουν μελετήσει οι προηγούμενοι και οι προπροηγούμενοι. Ό,τι ήταν να μελετηθεί, έχει μελετηθεί. Ό,τι ήταν να σκεφτούμε, το έχουμε σκεφτεί μέχρι σήμερα. Σήμερα πρέπει να επικαιροποιήσουμε τη γνώση και να προχωρήσουμε στην εφαρμογή. Να δούμε μερικά σημεία, πρόεδρε, του μοντέλου. Έχετε αρθρογραφήσει ή θα ήθελα μερικά bullets? Αγροτική παραγωγή, βιομηχανία και μεταποίηση, ενέργεια, εφοδιαστική αλυσίδα. Αυτά είναι τα τέσσερα. Τι δομές υπάρχουν για αυτά σήμερα? Δεν υπάρχουν δομές σήμερα. Είμαστε η μοναδική χώρα η οποία έχει περιοχές όπου συγκεντρώνεται η επιχειρηματικότητα, η βιομηχανία και οι υπηρεσίες και τα λογίσεις κτλ. Σε αχαρακτήριστες ζώνες. Τι σημαίνει αχαρακτήριστη ζώνη? Σημαίνει δόμηση εκτός σχεδίου. Τι έχουμε? Τα Ινόφυτα, έχουμε τα βόρεια της Αττικής Οδού του Ασποπύργου, έχουμε το Καλοχώρι στη Θεσσαλονίκη, έχουμε 55 τέτοιες περιοχές στη χώρα μας, οι οποίες είναι εκτός σχεδίου, είναι αχαρακτήριστες. Τι χρειάζεται λοιπόν? Χρειάζεται να θεσμοθετηθούν, να δημιουργηθούν επιχειρηματικά πάρκα, τα οποία θα δώσουν στην επιχειρηματικότητα και νομιμοποίηση, αλλά και υποδομές. Και οι υποδομές, βέβαια, δεν είναι δωρεάν. Φυσικά. Οι υποδομές πληρώνονται. Και το νερό πληρώνονται, και τα όβρια ύδατα πληρώνονται, και η πυροπροστασία πληρώνεται, και το πράσινο και η πράσινη οικονομία. Όλα είναι μέσα στο παιχνίδι. Εάν δεν κάνουμε αυτά τα βήματα για να γίνουμε μια πολιτισμένη, αξιοπρεπής χώρα, όπως είναι οι αντίστοιχες χώρες μας, οι χώρες στην Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν θα μπορέσουμε ποτέ να αποκτήσουμε ανταγωνιστικό πλεονέκτημα στο να έχουμε μια πραγματικά σύγχρονη εικόνα. Ένα δεύτερο κομμάτι. Ότι θα πρέπει να αφήσουμε, δεν πρέπει να αφήσουμε την γεωργία μας στο ρυθμό και στο στυλ που πηγαίνει μέχρι σήμερα. Πρέπει να βοηθήσουμε οργανωμένες ομάδες, καλλιέργειες οι οποίες να είναι με σωστούς τρόπους παραγωγής. Θα πρέπει να ιδρύσουμε και να λειτουργήσουμε κέντρα αγρολογίσεις, δηλαδή κέντρα συγκέντρωσης, ορίμανσης, συσκευασίας, ποιοτικού ελέγχου των αγροτικών προϊόντων. Και αυτά όχι με τη μορφή του συνεταιρισμού όπως ήταν παλιά, αλλά με τη μορφή μιας συνύπαρξης επιχειρηματικών, διαφορετικών επιχειρηματικών δραστηριοτήτων για την ανάπτυξη και την παραγωγή πλούτου. Αυτά, η συμβολιακή γεωργία, παραδείγματος χάρη, η έξυπνη γεωργία, είναι πράγματα τα οποία θα τα βρούμε μπροστά μας. Και μην ξεχνάμε ότι η χώρα μας έχει μια μικρή παραγωγή, ένα κατακαιρματισμένο κλήρο, που είναι ένα σημαντικό πρόβλημα, αλλά έχει προϊόντα υψηλής διατροφικής αξίας. Έχει προϊόντα τα οποία, ας με επιτραπεί η έκφραση, είναι το γκουρμέ της Ευρώπης. Άρα λοιπόν, σαν αυτό πρέπει να το πουλήσουμε, και όχι σαν μια μαζική παραγωγή. Άρα πρέπει να βρούμε τα ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα που έχουμε. Πρέπει να δούμε πώς θα τα φτιάξουμε, πώς θα τα κάνουμε και να λειτουργήσουμε κάτω από αυτό το σκεπτικό. Πρακτικά πάντως αυτό που περιγράφεται είναι τελείως ανατρεπτικό, διότι η Ελλάδα εδώ και πάρα πολλά χρόνια είναι στο μοντέλο των παρεχόμενων υπηρεσιών και εμείς μέσω της συζήτησης ζητάμε το μοντέλο να πάει σε πρωτογενή και δευτερογενή παραγωγή. Κάτι που έχουμε αφήσει πάρα πολλά χρόνια πίσω μας σαν χώρα και σαν οικονομία και σαν ΑΕΠ. Καλά το καταλαβαίνω? Απολύτως. Μια χαρά το καταλαβαίνετε. Δηλαδή δεν μπορεί η βιομηχανία αυτή τη στιγμή να είναι στο 8 ή και λιγότερο του 8% του ΑΕΠ. Είναι απαράδεκτο. Δεν γίνεται να μην παράγουμε πράγματα για να μπορέσουμε προϊόντα τα οποία να έχουν και την ποιότητα αλλά και
την αξία για να μπορέσουμε να τα προωθήσουμε στο εξωτερικό. Δεν μπορούμε να δώσουμε, να μην δίνουμε σημαντικά ωφέλη στις τοπικές κοινωνίες να μπορούν να διαχειριστούν οι ίδιες και να αναπτυχθούν οι ίδιες. Mm-hmm. Μην ξεχνάμε ότι υπάρχει και ένας μεγάλος τομέας με πάρα πολύ κόσμο ο οποίος απασχολείται και περισσότεροι το αγνοούν, όπως είναι η κοινωνική οικονομία. Τι είναι η κοινωνική οικονομία? Άμα πάτε σε ένα νησί ή σε μια απομακρυσμένη περιοχή, θα βρείτε προϊόντα τα οποία συσκευάζουν οικοτεχνίες, κοινωνικοί συνεταιρισμοί, αν το θέλετε, κτλ. Πράγματα τα οποία είναι εξαιρετικής ποιότητας και εμείς τα αφήνουμε στους διαδρόμους της Πορταριάς ή οπουδήποτε αλλού. Είναι πάρα πολύ μικρού όγκου όμως αυτό, Πρόεδρε. Δεν μπορεί να υποστηρίξουν προσφορά, ζήτηση. Δεν χρειάζεται να έχουν ζήτηση. Χρειάζεται τα 30 και 35 εκατομμύρια πόσοι τουρίστες έρχονται κάθε χρόνο να έχουν τη δυνατότητα να ξαναπρομηθευτούν ένα προϊόν το οποίο έχουν αγοράσει στην Ελλάδα. Δεν χρειαζόμαστε τίποτα άλλο. Μάλιστα. Εάν αυτοί προμηθευτούν ένα μικρό προϊόν, πιστέψτε με, η εισρωή συναλλάγματος θα είναι μεγάλη. Πρόεδρε, πριν σας αφήσω, ας μιλήσουμε και λίγο για τη δράση σας στην Online Data. Πέρσι κλείσατε τα 30 χρόνια. Η Online Data είναι μια εταιρεία software στους ηλεκτρονικούς υπολογιστές. Πώς συνδυάζεται ίσως η Online Data με τα logistics? Κλείσαμε 31 χρόνια. Τώρα πλέον κλείσαμε και το 31ο. Πέρσι τα 30 χρόνια τα γιορτάσαμε. Ήταν ένας χρόνος σταθμός. Είμαστε οι αρχαιότεροι ελληνική εταιρεία, αμιγώς ελληνική εταιρεία παραγωγής λογισμικού, χωρίς μεγάλες εξαγορές και τα λοιπά. Είμαστε μια σταθερή αξία. Είμαστε μια εταιρεία που ασχολήθηκε σχεδόν από την αρχή της ζωής της με την εφοδιαστική αλυσίδα και τα logistics. Και αυτό της έδωσε, αυτή είναι η επαφή μας. Είναι μια αγάπη που έχουμε πλέον με αυτό το τομέα, γιατί πραγματικά πιστεύω ότι δώσαμε και βάλαμε ένα λιθαράκι στην ανάπτυξή του. Εμείς έχουμε ένα μεγάλο και καλό πελατολόγιο με πολύ σοβαρές εταιρείες, οι οποίες είναι ανταγωνιστικές προς το εξωτερικό, με εξαιρετική ποιότητα παρεχομένων υπηρεσιών στην Ελλάδα, και αυτό το πράγμα προσπαθούμε να το υποστηρίξουμε και δεν κρύβουμε, με σκοπό, με κύριο σκοπό την εξωστρέφεια, γιατί θεωρούμε ότι τα ελληνικά μυαλά, ιδιαίτερα στο δικό μας τομέα της ψηφιακής τεχνολογίας και το logistics, βρίσκονται σε ένα πάρα πολύ καλό επίπεδο σε σχέση με τον ευρωπαϊκό μέσο όρο. Οπότε, καιρός είναι να κυνηγήσουμε όλοι μας την εξωστρέφεια για να μπορέσουμε να δώσουμε σε αυτή τη χώρα, στην πατρίδα μας, πλεονεκτήματα για να μπορέσει να ανταπεξέλθει τα επόμενα χρόνια, που θα είναι δύσκολα, αλλά έτσι κι αλλιώς είμαστε γεννημένοι για τα δύσκολα. Οπότε ψηφιοποίηση και τον logistics, και μάλιστα εδώ και αρκετό καιρό, αυτό καταλαβαίνω. Ψηφιοποίηση το logistics θα έπρεπε να είχε γίνει και να μην είμαστε στα ευχολόγια και στις κουβέντες τα τελευταία 20 χρόνια. Τα τελευταία, από το 2016 και ύστερα, ακούγεται η ψηφιοποίηση, δεν μπορέσαμε να γίνει τίποτα. Κάναμε τεράστιες προσπάθειες. Η εταιρεία μου είναι και μέλος του ΣΕΒ και του Συνδέσμου Εταιριών Πληροφορικής Ελλάδος και του Συνδέσμου Βιομηχανιών Αττικής και Πειραιά. Προσπαθούμε με όλα τα μέσα να δώσουμε μια δυνατότητα στη πολιτεία να κατανοήσει το πόσο απλό είναι να γίνει. Ελπίζω τώρα με τις προσπάθειες του Υπουργού Ψηφιακής Διακυβέρνησης, του Κυριάκου του Πιερακάκη, να γίνει αυτό αναγνωρίσιμο, ότι δεν χρειάζεται εκατομμύρια των εκατομμυρίων. Θα γίνει αναγκαστικό, Λάξτε. Πρόεδρε, οπότε δεν θα είναι μόνο απλό, θα είναι και αναγκαστικό μάλλον. Αρχίζει να πηγαίνει προς τα εκεί, με συγχωρείτε και για τη διακοπή. Όχι, πολύ καλά κάνατε. Αν δεν είναι κάτι αναγκαστικό στη χώρα μας, δεν εφαρμόζεται ποτέ. Εγώ να σας ευχαριστήσω, αν δεν έχετε κάτι άλλο να προσθέσετε. Καλή ξεκούραση και να ευχηθούμε όλοι ο Σεπτέμβριος και τα νούμερα που περιμένουμε και που θα ανακοινώνονται για την ανεργία, για τα λουκέτα και για τα προβλήματα των κλάδων και στον τουρισμό και όχι μόνο, πράγματα που τα βλέπουμε και με γυμνομάτι αν γυρίζουμε λίγο. Όχι στις συνοικίες όπως τη Νέα Σμύρνη και στο Φάλιρο που μένω εγώ ή εσείς. Να μην είναι τραγικά, να μπορεί όλο αυτό το πράγμα να οκτοποδήσει
με τη βοήθεια της κυβέρνησης, με τη βοήθεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης και να μπορέσει ο κόσμος να επιστρέψει τους αριθμούς τουλάχιστον σε προ-κορονοϊού επίπεδα. Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο, γιατί και από εκεί απέχουμε αρκετά, δυστυχώς. Κλείνοντας, θα ήθελα να πω το εξής, ότι όλοι μας βρισκόμαστε σε αχαρτογράφητα νερά. Δεν υπάρχει κάτι, δεν υπάρχουν επαείοντες. Πηγαίνουμε μέρα με τη μέρα. Είτε αυτό λέγεται κυβέρνηση, είτε αυτό λέγεται οικονομικό επιτελείο, είτε αυτό λέγεται επιχείρηση. Πηγαίνουμε μέρα με τη μέρα, αφού γραζόμαστε, βλέπουμε και διαμορφώνουμε, είτε είναι επιχειρησιακή επιχειρηματική πολιτική, είτε είναι κυβερνητική πολιτική, είτε είναι θεσμική πολιτική, νομίζω ότι βρισκόμαστε σε ένα επίπεδο επεξεργασίας καθημερινής. Είναι δύσκολο. Πραγματικά δύσκολο σταυρόλεξο, δεν είναι καν σταυρόλεξο, είναι ένα παζλ το οποίο πρέπει να το λύσουμε. Θα το λύσουμε μέρα με τη μέρα, βήμα-βήμα, μπροστά, για ένα καλύτερο μέλλον για τα παιδιά μας. Σας ευχαριστώ πολύ, Πρόεδρε. Νίκος Ροδόπουλος, Πρόεδρος Ελληνικής.